είναι ένας Γερμανός, ένας Αμερικάνος και ένας Έλληνας. Πετάνε με το αεροπλάνο πάνω από τη ζούγκλα, ξαφνικά παθαίνει βλάβη το αεροπλάνο, πέφτει στη ζούγκλα, τους πιάνουν οι Ζουλού, του λέει θα σας πάμε λέει στον αρχηγό και ό,τι πει ο αρχηγός Ντερβίσια, εμείς δεν ξέρουμε τίποτα. Τους πάει στον αρχηγό, λέει ο αρχηγός θα με πείτε από ποια χώρα είστε και άμα την ξέρω ελεύθερος. Όποιο ξέρω, αλλιώς τα λιοντάρια. Λέει ο Αμερικάνος με στη χαρά, μια χαρά. Ο Αμερικάνος λέει, εσύ του λέει από πού είσαι Ντερβίσια? Εγώ του λέει Αμέρικα. Λέει τι Αμέρικα? Αμέρικα του λέει, Νέα Υόρκη, Σικάγο, μπάσκετμπολ, Σικάγο Μπούλς του λέει, Μπρούκλιν, Λος Άντζελες του λέει, δεν ξέρω ρε που στα λιοντάρια που. Όχι ο Έλληνας, χτυπιέται λέει, δεν ξέρει την Αμερική. Λέει ο Γερμανός, εσύ από πού είσαι του λέει, λέει εγώ Τζερμάνι του λέει τι Τζερμάνι ρε Μπάγκερ του λέει, Ντόρτμουντ, Ασπιρίνες του λέει, Μέρκελ, Βερολίνο, γάμω το σπίτι σου. Λέει, τι Βερολίνο ρε που του λέει, τι Γερμανία με λέει, εσύ του λέει Μόναχο του λέει, ξέρω εγώ, Ντόρτμουντ, τον έλεγε εκεί να πούμε, ξέρω εγώ, Στουτγκάρδη, Μερσεντές, Μπεμβέ, στα λιοντάρια που όχι ο Έλληνας λέει ρε, δεν ξέρει την Αμερική, δεν ξέρει τη Γερμανία. Του λέει εσύ άσε ρε, εγώ του λέει τι να σε πω του λέει τώρα. Ρε πες από πού είσαι του λέει. Ρε εσύ εδώ δεν ξέρεις του λέει την Αμερική, δεν ξέρεις τη Γερμανία, τώρα ξέρεις του λέει την Ελλάδα. Η Ελλάδα είσαι ρε του λέει ρε Ντερβίσια. Λέει ρε, Ελλάδα του λέει ρε, Αθήνα, Ακρόπολη, Παρθενώνα. Όχι ρε του λέει Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη του λέει Λευκό Πύργο, Τούμπα, ΠΑΟΚ. Όχι ρε του λέει Χαριλάου, Βικελίδης, Άρης. Άρης στα λιοντάρια που είναι.